Για τη διακομιδή τους στις υγειονομικές μονάδες. Στο τέλος της φάλαινας βρίσκεται ένα πλήρες κινητό χειρουργείο, που ακολουθεί πάντα τις μονάδες. Έχει τη δυνατότητα ταυτόχρονων χειρουργικών επεμβάσεων με δύο χειρουργικές κλίνες, μικροχειρουργικό τμήμα και ακτινολογικό εργαστήριο. Μια ιδιαίτερη σκέψη τα νοσοκομεία μας και όλο το υγειονομικό προσωπικό με την αν υπάρχει σήμερα στην Ελλάδα. Η σημαία και ακολουθεί το υπερσύγχρονο σύστημα κατευθυνόμενων βλημάτων εδάφους αέρος Patriot. Και έχουμε ένα μήνυμα συγκινητικό. Έλληνας πιλότος Ζεύς, σας ακούμε από το F-16. Και δεν είναι υπερβολή το να πούμε, Σοφία, πως οι Έλληνες πιλότοι θεωρούνται αυτούς καλύτερους στον κόσμο. Αυτό είναι αλήθεια. Τα ελληνικά φτερά έρχονται πάντα πρώτα σε όλες τις ασκήσεις. Και τώρα οι μηχανοκίνητες μονάδες της ελληνικής αστυνομίας. Προπορεύονται οι μοτοσυκλέτες των ειδικών ομάδων Ζήτα και Δίας. Και ακολουθούν περιπολικά τις άμεσες δράσεις. Nous sommes fiers d'avoir la présence française avec l'aviation française dans le ciel d'Athènes pour cette journée importante du bicentenaire de la guerre d'indépendance grecque. Merci d'être avec nous.
ενότητα της παρέλασης ολοκληρώνει το πυροσβεστικό σώμα που λειτουργεί από το 1930. Με τα εκατοντάδες οχήματά της, η πυροσβεστική φτάνει αμέσως σε κάθε συμβάν. KC-135 αυτή τη στιγμή πετά στον Αττικό Ουρανό, ένα αμερικανικό αεροσκάφος εφοδιασμού, το οποίο εντυπωσιάζει με το μέγεθος και τις ικανότητές του. Το συγκεκριμένο έχει την ικανότητα να ανεφοδιάζει άλλα αεροσκάφη στον αέρα, συγχρόνως. Εντυπωσιακό να βλέπουμε την Αθήνα από ψηλά, μέσα από τα καμπάρια. Εξοπλισμένα με ρουκέτες, πυράβλους και σύγχρονα εποπτικά μέσα.